Κύριε Κασανάκη, νίκη στην πρεμιέρα και ένα πολύ μεγάλο διπλό σήμερα σε μια δύσκολη έδρα. Και παρότι η ομάδα σας βρέθηκε πίσω στο σκορ. Πράγματι, είχαμε πει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Απέναντι σε ένα πάρα πολύ καλό αντίπαλο. Το έδειξε στο πρώτο ημίχρονο, μας πίεσε αρκετά. Μέχρι να βρούμε τα πατήματά μας, βρεθήκαμε να είμαστε και πίσω στο σκορ. Γενικά η εικόνα μας στο πρώτο ημίχρονο δεν ήταν αυτή που πρέπει και αυτή που μπορούμε. Δεν το διαχειριστήκαμε καλά. Το καλό είναι ότι στα αποδυτήρια βγάλαμε ψυχή, είδαμε τα λάθη μας, τα διορθώσαμε. Θεωρώ ότι το δεύτερο ημίχρονο ήμασταν πολύ καλύτεροι από την ομάδα της Κηφισιάς και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ξέρουμε ότι θα βρούμε χώρους για να μπορέσουμε να πετύχουμε ένα γκολ. Είχαμε πει ότι αν το κάνουμε σχετικά νωρίς θα έχουμε το περιθώριο να γυρίσουμε και το παιχνίδι, όπως και έγινε. Θεωρώ ότι τα παιδιά έδωσαν κατάθεση ψυχής, είναι άξιοι νικητές βάσει της εικόνας, ξαναλέω, των δύο ημιχρόνων. Τέλος, καλό, όλα καλά. Τώρα τα αφήνουμε αυτό, θα πανηγυρίσουμε απόψε και από την επόμενη θα κοιτάξουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι πάλι ντέρμπι με τον Αιγωτέλη. Ευχαριστώ πολύ.